Ξέρετε κάτι? Το να είσαι σπίτι ενώ είσαι λειτουργικότατος και να κλαις τη μοίρα σου και να γκρινιάζεις είναι ό,τι χειρότερο μπορείς να κάνεις. Υπάρχουν άνθρωποι, πιστέψτε με, που θέλουν απλά 2 λειτουργικά πόδια, που θέλουν χέρια χωρίς κάποιο θέμα, που θέλουν ένα έντερο να λειτουργεί έτσι όπως πρέπει, τίποτα άλλο. Σήκω, βρες μια δουλειά, κάνε πράγματα για τον εαυτό σου. Όταν έχεις λεφτά στη τσέπη σου, μπορείς να πας να πιεις ένα καφέ, να κάνεις μια βόλτα. Δεν θες να μιλήσεις, μη μιλάς για μια εβδομάδα, για 2 εβδομάδες, για 3, για 1 μήνα. Κάποτε θα σου έρθει η όρεξη, θα υπάρξει κοινωνικοποίηση και μέσα από τη δουλειά σου. Μην κάθεσαι στο σπίτι, πάνε μόνο για ξεκούραση. Πάρε τη ζωή στα χέρια σου. Να σου πω και κάτι άλλο. Οι ψυχοσωματικές ασθένειες και η κατάθλιψη μαστίζουν εδώ και καιρό την Ελλάδα μας. Κουνήσου.